μας λοιπόν συνέχισαν και μπήκαν στην δοκιμασία που θα δούμε αμέσως τώρα και βρέθηκαν στο showroom της εταιρείας Χατζηγιάννης στη Λεμεσό αποκλειστικοί αντιπρόσωποι των μπογιών Crown, όπου εκεί έπρεπε να φωτογραφηθούν οι μύγυμνες, ενώ ταυτόχρονα τους πέταγαν μπογιές όπως είδαμε και πριν. Ξεκινήσουμε καταρχήν με τη φωτογράφηση, γιατί ήταν ένα εξαιρετικό κόνσεπτ και πραγματικά είναι μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Συγχαρητήρια στον φωτογράφο, Χάρης Ευαγόρου. Τον ξέρουμε χρόνια, είναι στον χώρο, όμως αυτό πραγματικά δεν το περιμέναμε, γιατί για κυπριακά δεδομένα το θεωρώ εξαιρετικό. Η σημερινή φωτογράφηση μου άρεσε περισσότερο ότι ήταν κάτι ξεχωριστό, μοναδικό. Πάνω απ' όλα ότι ήταν για φιλανθρωπικό σκοπό και το κάναμε όλες μας μια εκτέλεση δική μας. Είναι τέλεια. Πολύ ωραία χρώματα. Αυτό το χρυσό είναι ασύλληπτο. I was little, it looked like fun, and it's no coincidence I come, and I can die when I'm done. Maybe I'm crazy, or maybe you're crazy, or maybe we're crazy, probably. There was